Γεια σας παιδιά. Φτάσαμε μετά από 4 ώρες. Το μέρος είναι, όπως σας είπα, είναι πολύ απομονωμένο. Η μόνη πρόσβαση είναι με τη βάρκα. Θα είμαστε εδώ μέχρι και τα Χριστούγεννα, οπότε καλύτερα να αρχίζω να συνηθίσω την κατάσταση. Είναι πολύ παράξενο μέρος. Δεν έχω δει πολλά πράγματα ακόμη, αλλά είναι πολύ μαγικό μέρος, πραγματικά. Ο άνθρωπος που μένει εδώ μένει πολύ απομονωμένη ζωή και είναι παράξενος λίγο, όπως και όλοι είμαστε. Αλλά εντάξει, αυτό είναι που κάνει αυτό το μέρος, ότι μπορούμε να κάνουμε ό,τι δουλειές θέλουμε, γιατί κανένας δεν έχει πρόσβαση, ούτε αστυνομία, ούτε κανένας άλλος, και μπορούμε να κάνουμε τις δουλειές μας με τον τρόπο που πρέπει και θέλουμε. Οπότε θα είμαστε εδώ μέχρι τα Χριστούγεννα. Παιδιά, εσείς αν χρειάζεστε, για αυτούς από εσάς που επικοινωνήσατε μαζί μου για κάποιες εργασίες και θέλετε, επικοινωνήσετε μαζί μου μέχρι τα Χριστούγεννα, γιατί θα μείνουμε εδώ, επειδή είναι πολύ δύσκολη πρόσβαση σε αυτό το άτομο και πολύ δύσκολη πρόσβαση στο μέρος. Θα μείνουμε εδώ μέχρι τα Χριστούγεννα. Χριστέ μου, κάτι κουνιέται εκεί πέρα, μην με φάει. Λοιπόν, θα μείνουμε εδώ μέχρι τα Χριστούγεννα. Ήρθαμε κάποιες δουλειές των πελατών μας, αλλά και για μας. Όπως ανέφερα, το άτομο εδώ ζει απομονωμένα και μπορούμε να κάνουμε όλες τις δουλειές που χρειάζονται. Τώρα πώς να τα συνηθίσω όλα αυτά τα φίδια εδώ πέρα για 3 εβδομάδες, να δούμε αν αντέξω. Δεν ξέρω αν είμαι συνέχεια σε επαφή, το σήμα πάει και έρχεται, αλλά εντάξει, έχουμε το ράδιο, παίζει εκεί πέρα, άρα κάτι γίνεται. Επικοινωνήστε μαζί μου μέχρι τα Χριστούγεννα. Λοιπόν, με έφεγα απ' έξω γιατί δεν ξέρω αν είναι φίδια ή κάτι άλλο, μην μου επιτεθεί. Να δούμε πώς να βγάλω πέρα εδώ 3 εβδομάδες, 4. Λοιπόν, για αυτούς από εσάς που χρειάζεστε κάποιες δουλειές, γρήγορα, άμεσα αποτελέσματα, σας είπα, είναι πολύ παράξενο μέρος. Δηλαδή, έχω πάθει πλάκα με την έννοια ότι μπορείς να κάνεις πραγματικά ό,τι θέλεις εδώ πέρα, χωρίς περιορισμό. Ο άνθρωπος ζει πολύ απομονωμένα, τα πράγματα που έχει εδώ συστημένα είναι τρελά. Αλλά εντάξει, μόνος του μένει, ό,τι θέλει κάνει. Καλά κάνει, και αυτό ήρθαμε όλοι εδώ πέρα, όλοι αυτοί που εξασκούμαστε. Κάνουμε τελετές για τον εαυτό μας πρώτα απ' όλα, γιατί είναι δουλειές για μας. Αλλά και εσείς, αν κάνατε και αποτύχατε καμία προηγούμενη εργασία, επικοινωνήστε. Αυτό εδώ το μέρος κάνει τις δουλειές, θα γίνουν όπως πρέπει. Λοιπόν, αυτά ήθελα όλα. Σας κρατώ ενήμερος. Μόλις αρχίζουν τελετές, σήμερα, αύριο, δηλαδή αυτή τη εβδομάδα, κάνουμε κάποιες δουλειές για τους πελάτες μου. Αλλά μετά από αυτό, αρχίζουμε και κάνουμε κάποιες δικές μας τελετές. Ό,τι μπορώ, ό,τι μου επιτρέπετε, ανεβάζω όταν αρχίζουν. Φέρνουν τα ζώα τώρα όλα εδώ πέρα, καθένας που έρχεται, και ξεκινάμε. Λοιπόν, γεια σας και πάλι, και ανεβάζω ό,τι μου επιτρέπετε.